καταβάλλονταν και εξακολουθούν να καταβάλλονται κάθε προσπάθεια από τις οικογένειες και στο σχετικό περιβάλλον ώστε να καλεστεί με λαμπρότητα και μεγαλοπρέπεια. Τι έγινε παλικάρι, πώς πήγε η βόλτα και σήμερα? Ποιος σε άρχισε, ποιος σε άρχισε? Ποιο ήταν αυτό? Ποιο παλικάρι, πες με εμένα. Ποιο είναι παλικάρι, της κύρια Παρασκευούδας την κόρη? Και εσείς όλους που δεν σε έφαγαν και να τυλίξει καμία εκεί πέρα κάνουν βρήκα γιατί... Άιτε Γιάννη, πιάνει τώρα αυτή να φωνάξουν την Κρουξινήτρα, να την κάνουν πια. Άιτε κύριε Μαρό, πάνε να φωνάξουν την κυρία Μαριά και την Κρουξινήτρα, να πιούμε τι θα κάνουμε. Καλό κορίτσι, για να πω. Κορίτσι, εσείς τι λέτε, μας πείτε, τι λέτε. Καλό είναι. Να πιούμε τι θα γίνει εδώ. Ήρθες κύριε Μαριάννη. Καλώς την Μαριάννη, τι φτιάχνεις Μαριάννη? Μαριάννη, για ένα καλό σε θέλω Μάριάννη. Για ένα ακόμα. Έκανε η βόλτα στη Λειψιά. Και την άλλη λέει, κύριε Παρασκευούδας Μαρία. Τι λες, να το πας στο Κρουξινό, να πιούμε. Άκου να σου πω, θέλουμε Κυπρίκα όμως. Για να πως, είναι επειδή σπουδασμένο. Βγαίνει 2 μέτρα παλικάρι, σήκου για να πω να σε βγει. Δες την παλικάρι, τι λιπαίνει. Μαριάννη, να πας, να στείλεις το μαντάτο να διούμε τι θα γίνει Μαριάννη. Άιντε και να στείλεις μετά, να πάμε ένα δίκισμα να μας πεις τα καλά μαντάτα. Άντε κύριε Μαριάννη, να σε ξυπροποδήσω. Άντε, Μαριάννη. Μη στεναχωριέσαι για να πω. Θα τα πάει, τα μαντάτα θα τα μάθουμε. Έλα κύριε Μαριάννη, τι καλησπέρα. Πώς από το σπιτικό μας? Σε φέρνω ένα κουξινιό. Ναι, έλα κάτσε καλέ, κάτσε να ξεκουραστείς να με τα πεις. Ποιο καλέ? Του Γιαννακόβιτς Λέγκος. Α, καλό παλικάρι. Καλό, όμορφο, ψηλό, προκομμένο, καλεπρίχα. Κορίτσι σου καλά χέρια τουλάχιστον. Μακάρι να δείτε, να πας να μείνεις στην Κεραλιέ, Λιέκο, ό,τι να έρθουν να τις περιμένουμε. Να δω κουπιλόκου και ραμπόνα, να τις περιμένουμε. Εντάξει κύριε Μαριάννη, να πας να τις πεις. Άντε, ώρα καλή. Άντε, ήρθε η κυρία Μαριάννη, θα μας τα φέρει τα μαντάτα. Τι έγινε βρε κυρία Μαριάννη? Σε φέρνω πολλά μαντάτα. Τι είπα? Συμφώνησαν και την υφή Πανάγιο να πάτε για τσαραβώνες. Αλήθεια λες? Ναι. Τι είπε, έχει πρίκα? Έχει πολύ πρίκα. Του πέγγισες του παλικάρι? Ένεψα. Τι είπες με κύριο Μαριάννη, να ξέρουμε. Τι αλήθεια, είναι ψηλός, όμορφος, προκομμένος, νοικοκύρης. Θέλει και Λένα. Άντε για να πω, άμα δεν θέλει, για να πάμε τα μαντάτα. Κύριε Μαριάννη, μπορώ να πάμε όλοι μαζί, να αγγίσει και εσύ να πιούμε τι θα γίνει. Άιντε κορίτσια, σκουθείτε, να πιούμε τι θα κάνουμε. Κύριε Μαριάννη, τι δώρο να σε κάνουμε υπέ μας, τι δώρο να σε κάνουμε για το καλό που μας έκανες κύριε Μαριάννη. Σπον αλήθεια, εγώ όλα χαρά με κόκκινο μαντήλ. Κόκκινο μαντήλ κύριε Μαριάννη θα σε δώκω, να το φοράς στον γάμο των παιδιών, να σε κοιτάζει όλος ο κόσμος, να σε χαίρεται ρε κύριε Μαριάννη. Κύριε Μαριάννη, το κόκκινο το μαντήλ, άντε κορίτσι μου, για τη Μαριάννη. Δώκω του, μόνο για τον αγώνα από κανείς κάνει. Άντε για να πάμε να πιούμε τώρα τι θα γίνει. Πού είσαι για να πω, κουρίτσα, περπατάτε. Άντε να πάμε στην κυρία Παρασκευούλα.
Άντε ρε κουρίτσια, σας έπεσα ρε κουρίτσια. Πού είναι η θήτη για να τόσο παντρεύετε σήμερα και να κουνιάσετε. Γεια σας κουμπάρες. Τι γίνεται, τι φτιάχνεις εδώ. Καλά είστε. Κουμπάρα, γενικώς λέει το παρανομιαστής σήμερα. Πάμε να κάνουμε μια συμφωνία. Τι λες, να λυθείς να ραπινιάσουμε τα παιδιά με το καλό να συμφωνήσουμε. Δεν γίνει κουμπάρες. Άιντε τώρα, να πάμε και να Παρασκευού να μας πει καρτήρι. Άιντε. Άιντε κουμπάρα, να δυο μάμα να συμφωνήσουν. Άμα δεν μας δω που καλή πριν το μόνο παλικάρι, δεν το δίνω. Για να πω, Χρήστο, πριν φτάσουμε εκεί να τα συμφωνήσουμε. Για να πω, δυο μέτρα παλικάρις. Ανάγκη δεν έχουμε. Άμα δεν μας αρκάτσει λέει, άλλη γυναίκα να συμβρούμε. Θα δούμε μάνα πως πάνε πράγματα. Εσύ Χρήστο, τι λες άντρα. Θα δούμε, να είσαι σκληρός, απαιτητικός, να βάλουμε τα χωράφια καλά. Καλώς Καζαντζής. Σκληρό πρικροδόρημα. Άιντε να πιούμε. Να πάμε έτσι, μην σας ξυγελάσουν. Πειράστε, καλώς ήρθατε στο σπιτικό μας.